φύγει. Έτσι, μάλλον εισάγουμε και εισάγουμε τα στραβά. Περιμένει τι συνήθως, την αναγνώριση. Κοίταξε, αναγνώριση πιστεύω ότι υπάρχει σε κάποιο βαθμό μέσω του τύπου. Δηλαδή υπάρχει κάποια αναγνώριση στο πρόσωπό μου που έχει δημιουργηθεί από τα δημοσιεύματα, τα οποία είναι συνήθως κολακευτικά. Αυτό πρέπει να το παραδεχτώ. Όχι, δεν είναι κολακευτικά. Αλλά είναι ακριβή αυτό που, τουλάχιστον αυτά που έχω υπόψη μου εγώ. Δεν σε κολακεύει κανένας, Βασίλη, όταν έφτασες να είσαι σε μικρή ηλικία ο πρώτος Έλληνας Grand Maître με διεθνείς επιτυχίες. Είναι κάτι το οποίο το κέρδισες ακριβώς με την προσπάθεια και με τους αγώνες σου. Και στο σκάκι δεν έχει ούτε τύχη ούτε τίποτα. Αυτό είναι έχει δουλειά. Σε τη διαστολή με το τάβλι που βλέπω. Σε τη διαστολή με το τάβλι και που είχαμε τον κύριο Αγνωστόπουλο και τον κύριο Βυζοβίτη. Ωστόσο, οι πληροφορίες αλλά και αυτά που δεν το φως δημοσιότητας δεν είναι καθόλου κολακευτικά, θα έλεγα από την άλλη, και το λέω εγώ, σε ό,τι αφορά την στάση της Ελληνικής Ομοσπονδίας απέναντί σου. Με αποτέλεσμα να είσαι αυτή τη στιγμή παίκτης της Κυπριακής Εθνικής Ομάδος και όχι της Ελληνικής Εθνικής Ομάδος. Θέλεις να μας πεις τι συνέβη και φτάσαμε μέχρι εδώ? Συνέβησαν πάρα πολλά, τα οποία θα χρειαζόμασταν ώρες ολόκληρες για να παριθμούμε. Οπότε δεν έχει νόημα να αναφερθούμε σε συγκεκριμένα γεγονότα. Απλά υπήρξε έτσι μια εμπαθή στάση των διοικούντων απέναντί μου, επειδή κάποια στιγμή τους έκανα δημόσια κριτική. Και από εκεί ξεκίνησε το όλο πρόβλημα. Έκανες κριτική. Υπήρχαν δηλαδή κατά καιρούς απαγορεύσεις συμμετοχής μου σε διεθνή τουρνουά, χωρίς κάποιο αιτιολογικό, ούτε παραπομπή σε πειθαρχικά συμβούλια, ούτε κάτι άλλο με εμπτό από μέρους μου, απλά μια δημόσια κριτική η οποία έγινε κάποια στιγμή και αυτό ήταν το μεγάλο λάθος μου. Η οποία αφορούσε, Βασίλη, τι ακριβώς? Αφορούσε γενικά τις συνθήκες οι οποίες επικρατούσαν στο ελληνικό σκάκι, οι οποίες δεν έχουν αλλάξει από τότε. Η κριτική αυτή έγινε το 90 και για να φτάσω να φύγω από την Ελληνική Ομοσπονδία και να είμαι αυτή τη στιγμή να εκπροσωπώ το κυπριακό σκάκι, πέρασαν 8 χρόνια. Σε αυτά τα 8 χρόνια λοιπόν οι συνθήκες παραμένουν το ίδιο κακές ή η κριτική που τις αφορά είναι η ίδια, μου λες? Πιστεύω ότι απλά εγώ δεν μπορούσα να συμβιβαστώ με κάποιες καταστάσεις. Τι είναι αυτό που σε ενοχλεί στον κόσμο? Με ενοχλεί περισσότερο το γεγονός ότι αντί να βελτιώνονται οι συνθήκες από όλες τις πλευρές, από οικονομικές απολαβές για τους παίχτες, από διοργανώσεις, έστω και από την πλευρά της, πώς να το πούμε, της... Όταν λες οικονομικές απολαβές, εννοείς ότι ένας επαγγελματικός μανδύας στο ελληνικό σκάκι θα ήταν, ναι, αυτό που θα του ταιριάζει? Ναι, δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή κάποιος συγκεκριμένος επαγγελματικός μανδύας ή ότι βρίσκεται σε νηπιακή μορφή, ας το πούμε έτσι. Mm-hmm. Αλλά δεν έγιναν ούτε καν κάποιες προσπάθειες σοβαρές να προβληθεί το σκάκι από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, από την τηλεόραση, το ραδιόφωνο. Mm-hmm. Υπήρξε γενικά μία, ας το πούμε έτσι, δυσπραγία των διοικούντων ή και ανικανότητα σε κάποιο σημείο. Αυτά λοιπόν είπες εσύ και εισέπραξες μία συμπεριφορά που ήταν απαγορεύεται ο Βασίλης Κοντρονιάς να παίξει αυτούς τους αγώνες σε εκείνους. Με ποιο αιτιολογικό συνήθως? Συνήθως δεν είναι και εύκολο να αποκλείσεις από αγώνες έναν Grand Maître. Γίνονται μέσα από κάποιες διαδικασίες, έτσι ας το πούμε, συνοπτικές. Σε καλούν σε κάποιο διοικητικό συμβούλιο, σου επιτίθονται, δεν μπορείς να απαντήσεις με βάση αυτά που σου λένε και... Ήταν δηλαδή κολάσιμη πράξη το γεγονός ότι άσκησες κριτική και είπες ότι ας πούμε το σκάκι πρέπει να διαδοθεί περισσότερο στην Ελλάδα και ότι εσείς έχετε την ευθύνη που δεν διαδίδεται το σκάκι, ότι το σκάκι πρέπει να αποκτήσει επαγγελματικό μοτίβο. Έτσι φαίνεται. Δυστυχώς στην Ελλάδα πιστεύω ότι γενικά η νομοθεσία στις ερασιτεχνικές ομοσπονδίες επιτρέπει στα διοικητικά συμβούλια να μπορούν να τιμωρήσουν χωρίς κανένα συγκεκριμένο λόγο τους αθλητές. Μάλιστα. Είναι απαρχαιωμένη νομοθεσία. Είναι 2 λεπτά μετά τις 9 και σε αυτό το σημείο είμαστε υποχρεωμένοι να πάμε στο επόμενο διαφημιστικό διάλειμμα. Σε πολύ λίγο εδώ με τον Βασίλη τον Κοντρονιά θα συζητήσουμε περαιτέρω για τα σχέδιά του, για τα πλάνα του, για από εδώ και στο εξής πώς θα αντιμετωπίσει αυτό το οποίο, όπως ακούσατε ήδη, ήταν το μεγάλο του έγκλημα. Δηλαδή να θεωρήσει ότι το σκάκι πρέπει να διαδοθεί περισσότερο. Ότι το σκάκι πρέπει επιτέλους να μπει σε ένα άλλο επίπεδο και να μην παραμένει σε νηπιακή κατάσταση. Αυτό του κόστησε κάποια πράγματα. Γι' αυτά θα μιλήσουμε σε λίγο.